Ο Ηλίας Ψινάκης μίλησε στο Σταρ για την μηνυτήρια αναφορά που του έκανε η Εφορία Αρχαιοτήτων μετά τη φωτογράφηση του υποψηφίου Δημάρχου Μαραθώνα σε αρχαιολογικό χώρο στη Νέα Μάκρη. Ο Ηλίας Ψινάκης φτάνει στο αστυνομικό τμήμα Νέας Μάκρης, καθώς η Β' Εφορία Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων έκανε μηνυτήρια αναφορά στον υποψήφιο Δήμαρχο Μαραθώνα, γιατί φωτογραφήθηκε στον αρχαιολογικό χώρο του Ιερού των Αιγύπτιων Θεών στη θέση Μπρεξίζα στη Νέα Μάκρη. Και ήρθα να τσιμπήσω τη μηνυσούλα, την οποία την νάτι, σας τη χαρίζω. Αφού έχουν τέτοια ευαισθησία η αρχαιολογική υπηρεσία, θα ήταν καλύτερα αντί να κάνουν μηνύσεις και σαχλαμάρες, να βρούμε μια λύση πώς θα εκμεταλλευτούμε και τουριστικά όλους αυτούς τους υπέροχους τόπους. Η βαριά βιομηχανία της Ελλάδος είναι ο τουρισμός. Έχουμε αρχαιολογικούς θησαυρούς που άλλους τους εκμεταλλευόμαστε και άλλους αφήνουμε να σαπίζουν. Και είναι στο έλεος των καιρικών συνθηκών, αφύλακτοι. Η φωτογράφηση έγινε πριν από λίγες ημέρες για το έθνος. Ήταν μια συμβολική κίνηση, σύμφωνα με τον υποψήφιο δήμαρχο, καθώς ήθελε να τονίσει την εγκατάλειψη των μνημείων. Είχατε πάρει σχετική άδεια εσείς, γιατί αναγράφετε ότι δεν είχατε πάρει σχετική? Δεν υπάρχει, αγάπη μου, ούτε κανένας, ούτε να πάρεις άδεια. Είναι χρόνια κλειστά και είναι στο έλεος. Όποιον θέλει να μπει, να βουτήξει ό,τι θέλει. Είναι όλα κλειστά. Χρόνια είναι κλειστά και δεν μπορεί να τα επισκεφτεί κανείς και είναι με καλαμιές. Όπως μας είπε ο Ηλίας Ψινάκης, τη φωτογράφηση δεν την έκανε κρυφά. Τη συγκεκριμένη ημέρα πήγε μέρα μεσημέρι, μαζί του ήταν αρκετός κόσμος, κάμερες και φωτογράφοι. Ενώ και αυτή την κατάσταση ο Ηλίας Ψινάκης προσπαθεί να την αντιμετωπίσει με το χιούμορ που του έχει απομείνει. Θα πάω σε όλους τους αρχαιολογικούς χώρους και ας πάω στις μηνύσεις θέλω. Όταν γίνω δήμαρχος, καταλαβαίνω ότι όλα αυτά θα αλλάξουν την άλλη μέρα. Εγώ πήγα μέρα και φωτογραφήθηκα με συνεργείο. Άλλοι πάνε βράδυ και τα αρπάζουν εδώ και χρόνια, γι' αυτό έχουμε και τόσα κρούσματα αρχαιοκαπηλείας. Η μηνυτήρια αναφορά εστάλει στον εισαγγελέα και θα αποφασίσει αν έχουν τελεστεί αδικήματα.